που ήρθε να παιχνιδήσει. Ο Σκυλομούρης, ο Δειλός, που έχει καρδιά παλάφι και κόλυψη του γουρουνιού. Και το μουστάκι βάφει. Ένας αυθάδης, άτακτος, βρούδιος για το λαγκάδι, να θέλει να τον αγαπούν κορμιά δίχως ψεγάδι. Εγώ, όμορφου τζαντζαμινιού, του είπα, «Α, δεν σε θέλω, και τώρα μέσα τις κλοπιές να κυλιστεί αγγέλο». Αφήσετε με, δεν μπορώ, η φούσκα η ζαρωμένη, ο γαϊδαράτσος ορθός, η γίδα υψημένη. Να μην τραπεί το κάψαλο, τάνω στο στοκοφίσι, να σκύψει με τη μούρη του τα στήθια να φιλήσει. Ας είναι καλά που τα φιλεί και που τα κανακεύει, αητός που σφάζει τες καρδιές, το μάτι όθε κονεύει. Να'ρθεί με τέτοια πρόφαση, πως έχω τον υγιό του και πως αρμέγω να μου πει το κανακάρικό του. Κρίμα στ' άλλο τον μπρόκολο, τάνθος τσαγκραγκινάρας, ο νέος τσιλιγοψυχιάς, ο άντρας τσιτρομάρας.